σκατά στο στόμα μου. Ελπίζω δηλαδή, γιατί με όλα αυτά τα κακά του κόσμου που με έχουν βρει το τελευταίο διάστημα. Τέλος πάντων, βοηθάει στο να μην κάνεις τόσο κατακράτηση. Ωραία για το κοιμή. Τι έκανα. Ρένω φωτιά. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, είχαμε μείνει εκεί που θα φτιάχναμε για επόμενο βίντεο Healthy and Vegetarian Food, όπως εσείς ψηφίσατε στο Instagram. Το επόμενο βίντεο δεν ανέβηκε ποτέ. Όπως είχα αναφέρει στο τελευταίο vlog, σκατά στο στόμα μου, προσπαθούσα να το βρω λίγο με το κομμάτι ξεκούρασης ύπνου κλπ. Δεν τα κατάφερα. Με πρόλαβαν τα γεγονότα κάποιες δυσάρεστες εβδομάδες. Είχα κάποια λιποθυμικά επεισόδια, νοσηλεύτηκα, υπερκόπωση αποφάνθηκε ότι είναι. Κάνω κάποιες ακόμα εξετάσεις, αλλά όλα είναι καλά. Ο λόγος δηλαδή που δεν ανέβηκαν βίντεο το τελευταίο διάστημα ήταν αυτό. Και τώρα, στο θέμα μας, μου ήρθε και ένα κουτί από Βίκο, το οποίο σχετίζεται με κουζίνα. Θα σας κάνω ένα unboxing πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία του μαγειρέματος, για να φύγει και η κούτα από τη μέση, γιατί παθαίνω εγώ τα δικά μου, ξέρετε. Φύγαμε για unboxing. Κουτί 1, κουτί 2, κουτί 3. Το κουτί προδίδει εξάδα από κολονάτα ποτήρια κρασιού, ό,τι καλύτερο για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας. Φανταστικό. Από κάτω έχει μια ξύλινη βάση. Είναι περιστεφόμενο. Έχει αυτά εδώ τα λευκά πορσελάνινα για να διαχωρίζεις τους ξηρούς καρπούς σου. Και γυρνάει έτσι. Ταιριάζει πάρα πολύ με τη διακόσμηση που κάνω στα τραπέζια μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει. Είναι πανέμορφο, θα σας το δείξω λίγο και από πάνω. Είναι για να βάζεις διάφορες αλυφές, πάρα πολύ όμορφο. Γενικότερα είναι όλα ακριβώς στο ύφος που χρησιμοποιώ στα τραπέζια μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να διαβάσουμε και το γραμματάκι. Γεια σου Τζίνα, ελπίζουμε να είσαι καλά. Το πακέτο αυτό είναι ένα μικρό γιορτινό δωράκι και μια ευκαιρία να σου ευχηθούμε καλές γιορτές. Ευχόμαστε υγεία, στιγμές ουσιαστικές, παρέα με τους αγαπημένους σου και το πιο όμορφο κλείσιμο για τη φετινή χρονιά. Ελπίζω δηλαδή, γιατί με όλα αυτά τα κακά του κόσμου που με έχουν βρει το τελευταίο διάστημα. Τέλος πάντων, πλέον έχουν και ηλεκτρονικό κατάστημα, γιατί μου το είχατε πει σε κάποια σχόλια. Επομένως, έχετε το νου σας ότι πλέον μπορείτε να παραγγείλετε από όπου και αν βρίσκεστε. Στο θέμα μας όμως, σήμερα θα έχουμε συνταγούλα. Η συνταγούλα λοιπόν που επέλεξα για σήμερα είναι τα μανιτάρια γεμιστά που εσείς πάλι είχατε ψηφίσει. Βέβαια θα τα κάνουμε σε μια πιο γιορτινή εκδοχή, λίγο πιο special, με βάση πάντα να είναι υγιεινά και με χαμηλές θερμίδες και παράλληλα vegetarian, γιατί ως γνωστόν εγώ δεν τρώω κρέας. Επίσης μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε και σε νηστεία, βάζοντας κάποια γαλακτοκομικά με φυτικά προϊόντα, γιατί έχω βάλει λίγο τυράκι εγώ. Αν είσαι vegan, επέλεξε vegan τυρί. Να πέσει το βίντεο. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει όλα τα υλικά. Τα έχω ξεπλύνει και τα έχω καθαρίσει όσο χρειαζόντουσαν. Τα έχω ζυγίσει όλα. Να σας πω στο τέλος πόσο βγαίνει όλο αυτό θερμιδικά. Πάμε να δούμε τα υλικά. Έχω αφήσει 2 μανιτάρια για να τα δούμε μαζί στο καθάρισμα. Εγώ τα ξεφλουδίζω, μπορείτε και να τα κάνετε με ένα βρεγμένο πανί, πολλοί το κάνουν έτσι. Προτιμώ να τα ξεφλουδίζω για να είμαι σίγουρη ότι έχουν φύγει τα χώματα. Έχω διαλέξει πορτομπέλο, μπορείτε να το κάνετε και με λευκά μανιτάρια. Απλά εμένα μου αρέσαν περισσότερο, ίσως και με λευκά να ήταν και πιο εύκολο στη διαδικασία.
Την προηγούμενη φορά τα μανιτάρια που είχα κάνει ήταν πολύ μεγαλύτερα, αυτή τη φορά δεν βρήκα τόσο μεγάλα. Προσπαθήστε να πάρετε όσο μεγαλύτερα μπορείτε, γιατί έτσι θα διευκολύνετε και όλη τη διαδικασία αν είναι μεγαλύτερα τα μανιτάρια. Σας έχω διαλέξει ένα πιο πλατή και ένα πιο βαθύ, για να δείτε τη διαδικασία και στις δύο εκδοχές. Θα κόψω λίγο γύρω-γύρω. Και αφού βγάλω το πάνω μέρος, θα βοηθήσω με ένα κουτάλι. Θα αδειάσω το μέσα, όχι τελείως, για να μην κάνει τρύπες. Και το ίδιο θα κάνω και με το άλλο. Αυτό είναι λίγο πιο εύκολο, επειδή είναι πιο βαθύ. Και πάλι θα βοηθήσω με το κουτάλι. Ωραία, και είναι έτοιμο. Και θα το κρατήσω στην άκρη. Πάμε να ξεπλύνουμε λίγο αυτό. Τα ρίχνω στο μούλτι. Αν θέλετε τα ψιλοκόβετε, εγώ θέλω να είναι κομμένα καλά τα κομμάτια από το κρεμμύδι. Και θα το βάλω σε ένα αντικολλητικό με λίγο νερό να τσιγαριστεί, για να είναι πιο υγιεινό και όχι με ελαιόλαδο. Και μέχρι να τσιγαριστεί το κρεμμύδι, συνεχίζω με τα υπόλοιπα λαχανικά, τα καρότα και τις πιπεριές. Και τα πολτοποιώ και αυτά στο μούλτι. Και τα ρίχνω και αυτά μαζί με το κρεμμύδι να τσιγαριστούν. Προσθέτω και αποξηραμένο σκόρδο. Παράλληλα θα βάλουμε τη σόγια να βράζει. Έχω βάλει νεράκι και θα ρίξω και τη σόγια. Θα προσθέσω αλάτι. Το αλάτι που χρησιμοποιώ είναι χωρίς ιόδιο. Βοηθάει στο να μην κάνεις τόσο κατακράτηση και αν έχεις θέμα με το θηριδί. Συνεχίζω με τις ντομάτες. Και το ρίχνω μέσα στο μείγμα με τα λαχανικά. Ρίχνω και τις υπόλοιπες ντομάτες. Και την τοποθετώ και αυτή στο μείγμα μου. Και ρίχνω και τα μανιτάρια. Και τοποθετώ και αυτό στο μείγμα. Και προσθέτω τα υπόλοιπα μπαχαρικά μου. Κάπνιστη πάπρικα, χύμινο, ένα ξυλάκι κανέλας και ένα φύλλο δάφνης.
αλάτι, κύβο λαχανικών και πιπέρι. Και μέχρι να πιει τα ζουμιά του, καθάρισα όλα μου τα σκεύη και συνεχίζω με τη διαδικασία της μπεσαμέλ. Θα βάλω τη βρώμη στο μούλτι να την κάνω αλεύρι. Τι τοποθετώ στο μπολ μου. Το γάλα θέλω να είναι στη θερμοκρασία του δωματίου, γι' αυτό το είχα βγάλει εξ αρχής. Το ρίχνω μέσα. Και ρίχνω το μείγμα μου στην κατσαρόλα. Θα βάλω νερό μέσα στο μπολ από το μείγμα και θα προσθέσω άλλα 100 γραμμάρια. Νερό ουσιαστικά με λίγο μείγμα που έχει μείνει. Έχετε κοντά σας το ελαιόλαδο και το μοσχοκάριδο. Σχεδόν έτοιμο και το μείγμα μου. Θα το αφήσω λίγο ακόμα να πιει τα ζουμιά του και θα το σβήσω. Αυτό ξεκινάει σιγά σιγά. Θα ρίξω αλάτι. Ρίχνουμε το ελαιόλαδο. Γενικά γίνεται πολύ πιο γρήγορα από την κανονική μπεσαμέλ, γιατί δεν έχει πολλά υγρά, επομένως πίζει πιο γρήγορα. 2 κουταλιές. Και θα ρίξουμε και το μοσχοκάριδο. Και θα ρίξουμε 50 γραμμάρια τριμμένο τυρί. Μέχρι να προετοιμάσουμε τα μανιτάρια μας, προθερμαίνουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς. Ξεκινάω τοποθετώντας σε ένα ταψί με λαδόκολλα τα μανιτάρια. Παίρνω ένα κουταλάκι και ξεκινάω να γεμίζω με το μείγμα τα μανιτάρια. Και τώρα πάμε να βάλουμε μπεσαμέλ με ένα άλλο κουταλάκι. Και αφού απλώσαμε και την μπεσαμέλ μας, ρίχνουμε το υπόλοιπο τυρί. Φύγαμε για φούρνο. Εδώ βλέπουμε αναλυτικά τις θερμίδες των υλικών που χρησιμοποιήσαμε. Αφορούν όλο το ταψί, όχι τη μερίδα. Εδώ βλέπουμε αναλυτικά τις συνολικές θερμίδες των υλικών, υδατάνθρακες, πρωτεΐνες και λιπαρά. Αν υποθέσουμε ότι θα φάμε 2 κομμάτια στην μερίδα, διαιρούμε δια το 5 γιατί ήταν 10 κομμάτια και το αποτέλεσμα είναι 271,6 θερμίδες στο πιάτο, 24,86 υδατάνθρακες, 16,82 πρωτεΐνες, 9,54 λιπαρά. Ένα γεύμα δηλαδή με πολύ χαμηλές θερμίδες και πολύ πρωτεΐνη, χωρίς καν να υπάρχει κάτι σε κρεατικό μέσα. Θα προσθέσω λίγο πιπεράκι. Ωραία για το κιμί. Τι έκανα. Παίρνω φωτιά. Απλά ζεματάει. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό μας βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου από κάτω στα σχόλια αν θα το δοκιμάζατε και όσοι το δοκιμάσετε εκ νέου αν σας άρεσε. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!